Το έχεις, εντάξει. Δεν θα το θυμίσεις. Παλμή, εντάξει. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε και μας τιμήσατε. Να είστε καλά. Το τραγούδι το έγραψα εγώ στίχους σκεφτόμενος στη Μαρία, τη γυναίκα μου. Η στίχη είναι δική μου και η μουσική ενοχήσεως είναι του Παύλου, ο οποίος καπιτουλιστικό. Πού είσαι, Παύλο? Πού πήγε ο Παύλο? Εσύ το πάνω, φίλος πολύ καλός, κατέβησε από τη Θεσσαλονίκη, έκανε την ενοχήσωση, εμάς χαρακτήρια και ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ελπίζω να πέρασουμε καλά. Πάμε.